Είμαστε σε μια εποχή που είναι τραγικά παράλογη και παράλογα τραγική, θα έλεγα, συγχρόνως. Δηλαδή, οι τρεις βασικές αγωνίες του ανθρώπου εξακολουθούν να μένουν σήμερα. Το πρόβλημα της ειρήνης, από τη μια στιγμή στην άλλη δεν ξέρουμε αν θα γίνει ένας καινούριος πόλεμος, τελευταίος αυτή τη φορά, δεν θα υπάρχουν πια επιζώντες. Το πρόβλημα της ελευθερίας, άνθρωποι που χαλκεύουν δεσμά για άλλους ανθρώπους. Και το πρόβλημα βέβαια της δικαιοσύνης, της κοινωνικής δικαιοσύνης, όταν σκεφτούμε ότι σε 4 περίπου δισεκατομμύρια που είναι ο πληθυσμός της γης, παραπάνω από 1 δισεκατομμύριο υποφέρουν, πάσχουν από πείνα. Όταν υπάρχει αυτή η γεωγραφία της πείνας, όταν εκατομμύρια άνθρωποι κάθε χρόνο πεθαίνουν, όταν από τη στιγμή που αρχίσαμε εμείς αυτή τη συζήτηση εδώ έχουν πεθάνει με μαθηματική ακρίβεια χιλιάδες χιλιάδων άνθρωποι σε διάφορα σημεία της γης από πείνα, από εξαθλίωση, από στέρηση, από ασιτή.